αρκετοί παίκτες στη δεξιά πλευρά κάνουν κίνηση για να δεχθούν την παλιά από τον Μπένι. Με αβία στο λάθος κερδίζουν και πάλι τη ΠΑΕΚ. Θα γίνει το σούτ από μακριά, έξω. Νέα σέντρα στην περιοχή. Έγινε κεφαλιά από τον Καραμανόλη, χωρίς ωστόσο να απειληθεί ο Παναγιώτου. Όλα αυτά καθώς διανύουμε το 40 λεπτό. Απευθείας πάει με δύναμη, πέρασε η μπάλα και κατέληξε έξω. Κυριάκου. Σέντρα στην περιοχή του Παναγιώτου, ο οποίος βγήκε, κέρδισε την μπάλα στον αέρα. Πρόλαβε την μπάλα ο Νούνιτς. Πάει να δημιουργηθεί ευκαιρία για την ΠΑΕΚ. Ο Νούνιτς κράτησε έτοιμος για το σουτ. Θα το κάνει και θα στείλει την μπάλα έξω. Να η πρώτη καλή ευκαιρία στο δεύτερο ημίχρονο. Εμπραλίντζε, η σέντρα για τον Σαντίκ που έκανε την κεφαλιά. Στην πρώτη του ευκαιρία σημειώνει γκολ. Στο 55ο λεπτό ανοίγει το σκορ. Ο Κοβάσεβιτς στο ξεκίνημα. Γύρισμα προς τα πίσω. Ο Εμπραλίντζε θα βρει τον Σαντίκ, η κεφαλιά στην απέναντι γωνία. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο ανοίγει το σκορ για την Δόξα. Ασαμόα ευκαιρία με τον Μπένι. Πλασάρι ο Μπένι στα δίχτυα, η μπάλα 2-0 η Δόξα στο 61ο λεπτό. Δείτε εδώ ξανά την πολύ ωραία κίνηση που κάνει ο Μπένι και το πλασέ σκάβει την μπάλα πάνω από τον αντίπαλο τερματοφύλακα. Ο Ασαμόα είναι ο δημιουργός, ο εκτελεστής ο Μπένι. Ωραία πάσα προς το μέρος του Κούρου. Ο Μπάπης στην περιοχή θα πλασάρει. Κόρνερ. Κίνηση από τον Εμπραλίντζε στο κενό χώρο. Θα πάρει την μπάλα ο Εμπραλίντζε. Έχει μεγάλη ευκαιρία να σκοράρει. Θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. 3-0 η Δόξα. Απόλυτα αποτελεσματική. Εδώ από την πάσα του Μπένι θα εξεταστεί και για offside. Η φάση είναι οριακή. Δεν είναι η κάμερα στην ευθεία για να έχουμε άποψη. Πολύ ωραίο το πλασέ. Κινείται ανάμεσα σε Δημητρίου και Αμερόγγεν. Προς τα πίσω η μπάλα για τον Μπένι. Περιμένουν αρκετοί την σέντρα του. Έγινε ο Σαντίκ την κεφαλιά πάνω από την εστία. Τέλος της αναμέτρησης.